Ωραία, πάω να πέσω. Όχι, δεν νυχτήκα μου. Όπα, sorry. Έπεσα, παιδιά, sorry. Το χέρι μου. Να ξέρετε, παιδιά, δεν είναι fake, δεν είναι καθόλου fake. Δεν είναι καθόλου fake. Μην πει κάποιος ή hater ότι είναι fake. Έλεος. Επειδή ξέρω, άμα δεν πω ότι είναι fake, κάποιος hater θα με κράζει μένα και το φίλο μου τον Davey, επειδή κάναμε και πώς το λένε, μία πλάκα. Ωραία. Δεν μου αρέσει όμως ο χώρος που είμαστε εδώ, οπότε πάμε να τον αλλάξουμε το χώρο. Εδώ είναι καλός ο χώρος. Εδώ είναι τέλειος ο χώρος. Τέλειος. Ωραία. Όποιοι δεν είδαν το βίντεο με το 40 λεπτό βίντεο που κάνουμε και Q&A και Q&A όμως μικρό, βασικό, που μας λένε οι φίλοι μας, όχι οι άλλοι followers μας, Q&A, είναι τέλος πάντων Q&A, σκετσάκι μαζί, κράξιμο μαζί, 4 βίντεο μαζί είναι, 4 βίντεο μαζί και μας βγήκε 40 λεπτό, με κούρασε στο edit, πραγματικά με κούρασε, γι' αυτό είχα να κάνω περίπου 1-2 εβδομάδες να κάνω βίντεο, δεν ξέρω πόσες, τέλος πάντων, έχω περάσει 6-7 μέρες από το βίντεο και ήρθα εγώ ξανά να κάνω την έκπληξη με αυτό εδώ το βίντεο, επειδή φτάσαμε, όπως βλέπετε, το κανάλι έφτασε 40 εγγεγραφημένους και είχα πει, άμα θυμάστε, στην κοινότητα πολύ παλιά, πάρα πολύ παλιά, πριν 2-3 μήνες, επειδή μείναμε στο 20 τέλος πάντων, συγγνώμη. Είχαμε μείνει στο 20 και στο 30 τόσες μήνες και δεν μπορούσα να φτάσω 40, είχα πει άμα φτάσω 40 θα γίνει κλήρωση. Λοιπόν, μείνετε μέχρι τέλος του μήνα, λέω. Ναι, μείνετε μέχρι τέλος του βίντεο για να δείτε ποιος είναι ο νικητής στην κλήρωση. Επειδή φτάσαμε 40 εγγεγραφημένους, για την ακρίβεια είμαστε 41. Ναι, άμα θυμάστε το προηγούμενο Q&A, σήμερα θα κάνουμε αυτό εδώ το Q&A, καινούριο Q&A, και Q&A τώρα, ακούστε. Μου έχω κάνει ερωτήσεις κάτι followers και πρέπει να τις απαντήσω. Να τις απαντήσω, λέμε. Κανονικότατα. Ωραία, ας πάμε να ξεκινήσουμε τώρα. Άντε, πάμε. Άντε όμως. Άντε ρε καμεραμάν, θα το ξεκινήσεις. Άξιζω, δεν έχω καμεραμάν. Ωραία, τώρα που πήγαμε και στο intro, τώρα τέλος πάντων, θα πούμε τις ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάντως που φτάσαμε 40 εγγραφημένους. Ελπίζω να φτάσουμε 100, από το 100 500 και από το 500 1000. Ελπίζω να το φτάσουμε. Ωραία, τέλος πάντων. Ωραία, η πρώτη ερώτηση, όπως βλέπετε, είναι γιατί σταμάτησε το ποδόσφαιρο. Παιδιά, με έχετε κάνει 30 ερωτήσεις, ευχαριστώ, αλλά δεν μπορούσα να βάλω και τις 30 στο βίντεο. Έβαλα 10 από αυτές. Οπότε θα απαντήσουμε 10 από αυτές. Παίζει να απαντήσουμε και λιγότερες από 10, θα δούμε. Τέλος πάντων, η ερώτηση είναι γιατί σταμάτησε το ποδόσφαιρο. Ακριβώς αυτό το πράγμα ήθελα να το βάλω στο βίντεο. Τι βλακή ερώτηση είναι. Sorry φίλε μου που σου λέω είναι βλακή ερώτηση, αλλά πότε σας είπα ότι σταμάτησα το ποδόσφαιρο. Ακόμα πηγαίνω, ακόμα κάνω, ακόμα είμαι καλός. Καλός, ναι. Γιατί να σταματήσω για ένα άθλημα που μου αρέσει, παιδιά, δεν καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, δεν καταλαβαίνω, μόνο αυτό πείτε μου. Γιατί. Αυτή η ερώτηση ήταν ακριβώς η χειρότερη ερώτηση που μπορούσα να ακούσω. Ναι. Θα σας απάντησα και αυτή την απορία ότι δεν έχω σταματήσει το ποδόσφαιρο.
Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Δεύτερη ερώτηση είναι: τι σκατά κάνω με τη ζωή μου? Τι εννοείς με αυτό? Τι σκάτα κάνω με τη ζωή μου? Τα πάντα κάνω, τα πάντα. Τι εννοείς, τι σκάτα κάνω με τη ζωή μου? Τα πάντα. Κάθομαι στο κρεβάτι, επειδή κάνω εγώ σκάτα τη ζωή μου, την κάνεις και εσύ. Τι ερώτηση είναι αυτή αξιβάζει, φίλε μου, τώρα, εντάξει. Πρέπει να μου το πεις τώρα, αυτό πρέπει να μου το πεις. Να μου το πεις. Τι ερώτηση ήταν αυτή? Αλλά τέλος πάντων, δεν σκάτα κάνω με τη ζωή μου, τέλος πάντων. Ερώτηση δεν ήταν αυτή, τέλος πάντων. Τώρα όμως ήρθαν και οι έξυπνοι, οι haters του καναλιού, που μου λένε εδώ πάνω να σταματήσω τα βίντεο μου. Εντάξει, το σταματάω. Δεν θα ξανακάνω βίντεο ποτέ στη ζωή μου. Ούτε με τον Dave, ούτε με τον Ερμή, ούτε με τον Άλεξ, δεν ξέρω και εγώ με ποιον. Εντάξει, δεν θα ξανακάνω βίντεο στη ζωή μου, δεν έχω πρόβλημα. Θα κάτσω να ακούσω εσένα και θέλω κάτι άλλο να μου λύσεις. Ναι, να πηγαίνω να πάω διακοπές, ναι ή όχι? Τώρα, γιατί να κάνω ό,τι μου λέτε εσείς τώρα? Δεν καταλαβαίνω εσείς haters που βγήκατε τώρα να μας το παίξετε και κάποιοι. Δεν ξέρω. Δεν σφάλω. Αυτός ο haters ήταν από τον Davey. Δεν θα πω όνομα αυτή τη στιγμή σε αυτό το κανάλι, επειδή πρέπει να δείτε αυτό εδώ το βίντεο για να καταλάβετε. Εδώ, παιδιά, είναι και ο σκυλάκος μου. Ο αγαπημένος σκυλάκος. Παιδιά, τέλος πάντων, σας έδειξα λίγο το σκυλί μου. Έβαλα και αυτό εδώ, επειδή έχει λίγο κρύο τελικά. Και ακούστε, αυτός ο hater ήταν από τον Davey, ναι. Το σταματάμε τώρα. Τώρα πάμε στις πιο καλές ερωτήσεις που έχω βάλει σε αυτό το βίντεο. Η πρώτη ερώτηση, καλή όμως, είναι αυτή εδώ. Πότε θα γίνω Spider-Man? Η καλύτερη απόλυση ήταν αυτή, σας το λέω. Δεν κάνω πλάκα τώρα, όντως. Δηλαδή, δεν κοροϊδεύω τώρα, δεν σας κάνω καθόλου πλάκα. Μ' άρεσε επειδή είχε πολύ πλάκα. Πότε θα γίνω Spider-Man? Τι ερώτηση είναι αυτό, ίδιο Spider-Man είμαι, δεν βλέπετε? Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Είμαι ο Spider-Man, δεν βλέπετε ρε? Τέλος πάντων, εμείς είχε πολύ πλάκα. Ναι, πολύ πλάκα. Ναι, πολύ πλάκα. Ωραία. Αυτό το βίντεο για να το φτιάξω θέλει πάρα πολύ edit σίγουρα. Από την αρχή θέλει πολύ edit. Το βίντεο αυτό έχει μέσα, απλώς να ξέρετε, μην μου πείτε τώρα είμαι καραγκιός και τέτοια στα haters. Αυτό το βίντεο έχει πάρα πολύ πλάκα, αλλά είναι και Q&A. Δηλαδή κάνω μέσα και πλάκες τώρα, για έτσι να βγει λίγο καλύτερο το content, καταλάβατε, έτσι. Πολύ ωραίο. Τέλος πάντων. Πάμε στην επόμενη. Η επόμενη ερώτηση είναι. Τώρα όμως κανονικές και καλές ερωτήσεις που έχω βάλει. Αυτές ήταν τώρα έτσι για πλάκα οι ερωτήσεις, αλλά είναι αληθινές. Μου τα βάλανε παιδιά τώρα, οι haters μέσα. Αλλά αυτό τώρα είναι πολύ καλή ερώτηση. Θα κάνω δεύτερο κανάλι, λέει εκεί πάνω. Θα κάνεις δεύτερο κανάλι, λέει εκεί πάνω. Τώρα, δεύτερο κανάλι έχω κάνει ήδη το parkour και τρίτο έχω κάνει το parkour. Ας μου πείτε γιατί δύο parkour? Επειδή άμα μου το βγάλουν το ένα, επειδή τρομπάν τώρα, επειδή είναι ρυψοκίνδυνα αυτά τα parkour, αλλά ναι, τέλος πάντων, τρώνε μπαν στο ένα κανάλι, το ανεβάζω στο άλλο για να μην έχω πρόβλημα. Τέλος πάντων, όποιος δεν έχει πάει να το δει, να πάει να το δει το κανάλι, λέγονται Λέων 2013 νομίζω. Όπως αυτό εδώ το κανάλι, ναι, τέλος πάντων. Πόσες ερωτήσεις έχω κάνει δεν θυμάμαι, αλλά μπορεί να βάλω και περισσότερες, μπορεί και λίγες, δεν ξέρω. Θα το δείτε εσείς. Και τώρα πριν πάω και στην επόμενη ερώτηση. Βασικά δεν είπα καν ερώτηση. Άρα είπα ερώτηση, τέλος πάντων.
Οπότε, αφού σας απάντησα αυτές τις ερωτήσεις, θέλω να σας πω και μια δικιά μου ερώτηση προς τον Dave Siasio, επειδή και αυτός βασικά δεν ξέρω άμα κάνει Q&A, αλλά άμα κάνει και άμα κάνει σε 5 χρόνια, σε 1 χρόνο, θέλω να δει αυτό το βίντεο οπωσδήποτε και να με θυμάται. Τέλος πάντων. Αλλά όντως, άμα περάσουν δηλαδή κάποιοι μήνες και κάνει αυτός Q&A, θέλω να του κάνω μια ερώτηση. Γιατί άνοιξε κανάλι. Επειδή όσοι ξέρετε τον Dave Siasio είναι πιο παλιός από μένα στο YouTube, επειδή αυτός ξεκίνησε 2 χρόνια νωρίτερα. Δηλαδή ήμασταν μια μέρα κάπου, δεν μπορώ να πω τώρα πού, και μου λέει έχω κανένα στο YouTube. Του λέω wow, αλήθεια. Θέλω και εγώ να ανοίξω. Μου είπε πώς, έκανα πρώτο shorts. Μην φανταστείτε χάλη ποιότητα, χάλια, δεν έχω καν τι να κάνω εκείνη τη στιγμή. Εγώ τώρα κάνω καλύτερα. Ναι, κάνω καλύτερα και αυτό. Όσοι βλέπουν το βίντεο είμαι λίγο κρυωμένος, όπως βλέπετε. Όπως μιλάω. Και αυτό. Πάω στην επόμενη ερώτηση. Που είναι λίγο βρισιά, αλλά δεν θα το κόψω στη μέση λίγο. Λέει, είσαι μαλέ, είσαι μαλέ, είσαι μαλέ, είσαι μαλέ, είσαι μαλέ. Ναι, τέλος πάντων. Όποιοι κατάλαβαν τι σημαίνει. Αυτή η ερώτηση δεν έπρεπε να την βάλω εδώ, αλλά θέλω να τη βάλω. Όποιοι λένε αυτές τις μαλακίες, να τις κόψω. Το έκλεισα, sorry. Να μην τις γράφουν απλώς. Όταν λέμε Q&A λέμε όχι μαλακή να γράφετε, κάνω και σε ερωτήσεις να γράφετε. Αν σας πω Q&A για πλάκα, γράψτε, όσοι θέλετε και haters γράψτε, δεν με νοιάζει. Αλλά άλλο τώρα κάνω τέτοιο για τους 40 κάτι γεγραφημένους τώρα, 40. Αλλά ναι, άλλες 2 θα κάνω ερωτήσεις και κλείνει το βίντεο, άμα είναι. Ωραία. Η επόμενη ερώτηση είναι ξέχασα, περίμενε, για να δω. Α, ναι, ωραία, τέλος πάντων. Η επόμενη ερώτηση είναι τι κάνεις στην ελεύθερο χρόνο σου. Αυτός που το έγραψε αυτή ήταν η καλύτερη ερώτηση από όλες τις άλλες πέρα από την πλάκα. Στο ελεύθερο μου χρόνο βγάζω βόλτα του σκύλου μου. Ή πάω κανένα άθλημα, ποδόσφαιρο, μόνο ποδόσφαιρο λέω. Τα άλλα τα αθλήματα δεν τα λέω. Και αυτά. Και η τελευταία ερώτηση από όλες είναι πιες ξύδι στο βίντεο σου. Επειδή το λέει τώρα φαν αυτό το πράγμα, θα πιω και δεν σας κάνω πλάκα, θα πιω ξύδι. Να, περίμενε. Δείτε ότι είναι ξύδι. Ξύδι, περίμενετε. Ξύδι. Να τη γυρίσω κιόλας. Ξύδι, τέλος πάντων δεν φαίνεται καλά. Γνήσιο ξύδι είναι, τέλος πάντων, κοιτάξτε. Γυρίστε την κάμερα και θα δείτε, ξύδι είναι. Θα πιω ξύδι. Άμα πάθει τίποτα είναι για το βίντεο αυτό. Γι' αυτό τι να κάνω, κάντε εγγραφή. Παιδιά, έπιε ξύδι. Μαλάκα. Εσείς με το δοκιμάστε. Με το δοκιμάστε, σας το λέω. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Έρχονται άλλα 2 special βίντεο. Τα λέμε.